πολύ τους ομιλητές μας, περιεκτική σύντομη. Καλούμε στο βήμα τον Κυριάκο Καραγιώργη από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Αρκαλοχωρίου. Το θέμα του θα είναι το πολιτιστικό κίνημα στην Κρήτη, σήμερα διαπιστώσεις και καινοτόμες προτάσεις για ένα αισιόδοξο μέλλον. Φίλες και φίλοι, χαιρετίζουμε την σημερινή εκδήλωση και το συνέδριο το διήμερο από τον Πολιτιστικό Σύλλογο Αρκαλοχωρίου. Όμως η χαρά μου είναι ιδιαίτερη που μετά από 12 χρόνια ξανασυναντώ τον Ερατοσθένη Καψωμένο. Πριν από 12 χρόνια στο χορδάκι μου έδωσε κάποια βραβεία για μαντινάδες. Και θα ξεκινήσω όπως τέλειωσε ο κύριος Λιψάκης. Ώστε να στέκει ο ντουνιάς θα προσκυνά στα αρκάδι, γιατί έχουν τα καντήλια του αίμα, μαζί και λάδι. Ο πολιτισμός της Κρήτης είναι ποτισμένος με τον υδρότα των ανθρώπων που είναι στα χώματά του και αυτών που ζουν απάνω και το αίμα των αγώνων τους. Ζητώ συγγνώμη που εχθές δεν ήμουν στο συνέδριο, θα είμαι πολύ σύντομος, πιστεύω το δεκάλεπτο δεν θα το περάσω. Είναι πιθανό να επαναλάβω πράγματα που υπόθηκαν και εχθές, άκουσα τα περισσότερα τα υποδήμαρχος ο Γιώργος ο Κλάδος. Το πολιτιστικό κίνημα στην Κρήτη σήμερα, διαπιστώσεις και καινοτόμες προτάσεις για ένα αισιόδοξο μέλλον, σημαίνει ότι έχουμε αυτή τη στιγμή σε κάθε χωριό της Κρήτης ένα πολιτιστικό σύλλογο. Παρά το ότι η δημιουργία του στη δεκαετία του 80 εξυπηρέτησε άλλους σκοπούς, όπως είπαν, κομματικούς, πολιτικούς και τέτοια, η δράση τους έχει προσθέσει αρκετά θετικά πράγματα στην κοινωνική ζωή κάθε τόπου, ανάλογα βέβαια με τις δραστηριότητες που είχαν. Η εξέλιξή τους όμως, ανάλογα και με τη λειτουργία τους, ποικίλει από περιοχή σε περιοχή, τόσο σε ποιότητα όσο και σε ποσότητα δραστηριοτήτων. Βλέπουμε λοιπόν σήμερα σε άλλες περιοχές να προωθείται εντατικά η προβολή των κριτικών χωρών, της μουσικής, του τραγουδιού, σε άλλες η προώθηση τοπικών προϊόντων παραγωγής, όπως γιορτές κρασιού στις Δαφνές, τυριού στο Γεράκι, πατάτες στη Γαρύπα, κερασιού στους Καράνους, εφτάζιμο στην Κασταμονίτσα, ξινόχοντρο στο Μοχό, σταφύλι στις Αμουργέλες, ακιοπλάστη στο Θραψανό, καπρικό στο Γαλατάχο, γλυδοβραδιά στο Ίνι, κριτική κουζίνα στους Αποστόλους, σε κάθε περιοχή ένα προϊόν. Σε άλλες περιοχές προωθείται το ρεζίτικο, σε άλλες η μαντινάδα με διάφορους διαγωνισμούς. Βέβαια, δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε το γεγονός ότι στην εξέλιξη της δράσης του πολιτιστικού κινήματος στην Κρήτη και αλλού, η κατεύθυνσή τους οδηγήθηκε από τα πράγματα και σε εξυπηρέτηση άλλων αναγκών, όπως η καθαριότητα, ο εξοραϊσμός, η δημιουργία υποδομών, ακόμη και ιατρίων, είναι η περίπτωση του χωριού μου, το Αμπελάκι Ρεθύμνης, καλύπτοντας πολλές φορές το κενό από την απουσία του κράτους και της τοπικής και νομαρχιακής αυτοδιοίκησης παλιότερα. Θετικό γεγονός είναι πως η προσφορά των πολιτιστικών συλλόγων ζωντανεύει κάποιες φορές στα χωριά, δίνοντάς τους ζωή και κινητικότητα. Κυρίως όμως, για να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, τα καλοκαίρια, τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, όπου παρατηρούμε πληθώρα πανομοιότυπων δραστηριοτήτων, εκδηλώσεων, βαφτισμένων εντός εισαγωγικών παραδοσιακών, με παραλλαγές μόνο στο μουσικό καλλιτέχνη και τίποτε άλλο. Υπάρχουν λοιπόν διαφορετικών ταχυτήτων και επιλογών σύλλογοι, από τη μια μεριά της Κρήτης μέχρι την άλλη. Αυτοί που κάνουν μόνο ένα γλέντι εντός εισαγωγικών, ξαναλέω, παραδοσιακό, και αυτοί που πραγματοποιούν εκπληκτικά πράγματα. Ο κίνδυνος όμως, και θεωρώ ότι πιθανόν να συμφωνήσουν πολλοί μαζί μου, είναι υπαρκτός. Κινδυνεύουμε να γίνουμε folklore και όχι ουσία. Τι θα πρέπει να κάνουμε? Να μεταδώσουμε αυτό που λέει κάποιος βιωματικό πολιτιστικό τουρισμό. Να μάθουν οι άνθρωποι της Κρήτης, από τα παιδιά μέχρι οι επισκέπτες, πώς βγαίνει το στάρι, πώς βγαίνει το κρασί, πώς βγαίνει το λάδι, τα προϊόντα μας, όλα τα αρωματικά φυτά, βιωματικά. Όχι να τους τα προσφέρουμε μόνο σε μια συσκευασία. Θα πρότεινα
για να προστατέψουμε, αν δεν γινόμουν πολύ εριστικός, για να προστατέψουμε τον τόπο μας, να καταργήσουμε τη λέξη παράδοση. Αρκετά έχει αλλοιωθεί από πολλούς. Δεν θα πω στη διαδικασία να σας πω για το ποιοι καλλιτέχνες είναι παραδοσιακοί, ποιοι είναι, τα γνωρίζετε όλοι. Πολλοί σύλλογοι επιλέγουν το μουσικό τους ανάλογα με το πόσα μπουκάλια ουίσκι θα πουλήσει, και εδώ είναι η ευθύνη των πολιτιστικών συλλόγων εμάς, και όχι των τοπικών προϊόντων. Δεν προωθούμε το κρασί, προωθούμε άλλα προϊόντα και άλλα πρότυπα, και πόσο κόσμο θα μαζέψει, όχι τι ποιότητα θα έχει. Δεν μπορεί να παραγνωρίζουμε το φαινόμενο ότι πάρα πολλά χορευτικά συγκροτήματα είναι όχι απλώς folklore, είναι κακής τουριστικής ποιότητας, γιατί δεν γνωρίζουν, όπως είπε και ο κύριος Σουφλαράκης, ούτε καν ενδυματολογικά πώς να ντυθούν. Βάζουν ένα τσεπέρι στην κεφαλή, το ονομάζουν κρουσάτο μαντίλι, δεν ξέρουν καν την ιστορία του και λένε ότι είμαστε παραδοσιακό συγκρότημα. Αυτό που με πονάει εμένα, γιατί δεν σας είπα ότι είμαι υπουργός με περίπου 35 δίσκους και 2 βιβλία, είναι η κακοποίηση της γλώσσας. Η πρόσμιξη μοντέρνας νεοελληνικής με την πλούσια κριτική διάλεκτο. Και αυτό θα πρέπει με νύχη και με δόντια να το κρατήσουμε. Συγγνώμη για την επέκταση σε αρνητικά, αλλά νομίζω ότι ο πολιτισμός πρέπει να μας πονάει, αλλιώς δεν θα πάμε στο γιατρό να γιατρέψουμε το πρόβλημα. Επανέρχομαι στη δράση των πολιτιστικών συλλόγων, όπου μετά από μια μαζική άνθηση που κάθε χωριό, όπως είπε ο κύριος Κλάδος, είχε τους πράσινους, τους κόκκινους και τους μπλε πολιτιστικούς συλλόγους, ήρθε και η χρηματοδότηση από διάφορα προγράμματα και διάφορα ταμεία, ΟΠΑΠ, Υπουργεία, Νομαρχίες, σε διάφορους συλλόγους. Πραγματικά δεν γνωρίζω πόσο ουσιώδη, χρήσιμα και αναπτυξιακά ήταν τα χρήματα που δόθηκαν στον πολιτισμό, υποτίθεται, αλλά γνωρίζω περιπτώσεις όπως του Θραψανού, που οι χρηματοδοτήσεις που έχουν δοθεί από το 80 μέχρι σήμερα στον τομέα της αγκιοπλαστικής έχουν προσθέσει υπεραξία, φέρουν τουρισμό, υπάρχουν 120 νέοι που εργάζονται και μένουν εκεί στα σπίτια τους και μένουν στον τόπο τους, παράγοντας ένα αρχαίο επάγγελμα. Δεν θα υπήρχε τίποτα, να ξέρουμε, αν δεν υπήρχαν τα πύληνα, όπως έχουμε και εδώ στις Μαργαρίτας. Αλλά σε άλλες περιπτώσεις που μπορεί να τις γνωρίζετε κι εσείς, υπάρχει όχι απλώς κακοδιαχείριση, μέχρι υπεξαίρεση χρημάτων από πολιτιστικούς συλλόγους και κάποια πρόσωπα, και κάποια χρήματα που δίνονταν μόνο για άρτων και θεάματα. Η εμπειρία μου στην Επιτροπή Πολιτισμού της Νομαρχίας Ηρακλείου πριν από μερικά χρόνια, όταν είδα κάποιους απολογισμούς με κάτι 90, 100, 300, χιλιάδες ευρώ είναι αυτά, για μία εκδήλωση μίας βραδιάς, ήταν το αποτέλεσμα που είχαν γίνει οι δήμοι και οι νομαρχίες ατζέντιδες των μάνατζερ των καλλιτεχνών της Αθήνας και τίποτα άλλο. Η ντόπια δημιουργική παραγωγή ήταν μόνο για δωρεάν εκδηλώσεις. Εάν με ρωτήσει κάποιος τι υπερτερεί από τα δύο κονδύλια, το θετικό και το αρνητικό, δεν θα απαντήσω. Φίλες και φίλοι, ασφαλώς υπάρχουν ομάδες και παρέες σε συλλόγους που παράγουν εκπληκτικό έργο. Οι δράσεις όμως αυτές μέχρι στιγμής, γι' αυτό χαιρετίζουμε και αυτό το συνέδριο, ήταν αποσπασματικές στα όρια ενός χωριού, χωρίς να είναι αποτέλεσμα ενός ευρύτερου σχεδιασμού, με στόχους και επιδιώξεις αναπτυξιακές. Οι εκπληκτικές παρουσιάσεις που διάβασα ότι έχουν γίνει μέχρι τώρα και αυτές που είδα και εγώ σήμερα, είναι η εξαίρεση, δεν είναι ο κανόνας. Εγώ αυτό θέλω να πιστεύω και ελπίζω να κάνω λάθος. Είναι ανάγκη όλοι μαζί, όπως λέει και το σύνθημα πίσω μου, όλοι μαζί να ενώσουμε, να οργανώσουμε το μέλλον του νησιού στον τομέα πολιτισμό. Θα σας πω κάτι που είπε ο κύριος Λαμπρινός, νομίζω ότι λείπει, ότι χρειάζονται τα 3 P. Πολιτισμός, περιβάλλον, ποιότητα. Χρειάζεται ένα P, η παιδεία. Και αυτό λείπει σήμερα. Και χρειάζονται και 4 σίγμα. Η συνέχεια, η συνέπεια, ο σεβασμός και κυρίως η σεμνότητα. Ο κριτικός είναι των άκρων, αγαπάει με πάθος, μισεί με πάθος, αλλά είναι και σεμνός.
Θα σας πω ένα σύντομο δίλεπτο, δεν νομίζω να φάω παραπάνω, για τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Αρκαλοχωρίου. Έχει μια σημαντική ιστορία από το 1981 που ιδρύθηκε, αλλά έχει και τα αρνητικά όλα αυτά που σας είπα προηγουμένως. Είχε δύο μεγάλες χρονικές περιόδους, ενώ είχε φοβερή δράση στην αρχή, ανθρώπους με οράματα, περιόδους αδράνειας, γιατί έπλεξαν τα κομματικά, τα δημοτικά και όλα τα άλλα. Θα σας πω λοιπόν ότι το τελευταίο 9μηνο αυτός ο σύλλογος με μια παρέα κουζουλών νέων ελπιδοφόρων παιδιών, αφού έδωσα μια προσωπική μάχη, και το λέω εγωιστικά αυτό, ανερώτα περισσενότητας κύριε καθηγητά, να ξαναλειτουργήσει, τον λειτουργήσαμε και παρέδωσα την Προεδρία και το Συμβούλιο σε νέα παιδιά 25-30 χρονών, γιατί σε αυτούς ανήκει το μέλλον. Έχει κάνει λοιπόν 17 δράσεις σε 9 μήνες. Αθλητικές, περιβαλλοντικές, αλληλεγγύης, καλλιτεχνικές, χειροτεχνίας, λογοτεχνικές, ιατρικές. Και αυτό που μας δείχνει είναι ότι η απάντηση, από τη συμμετοχή του κόσμου εννοώ, η απάντηση είναι ο άνθρωπος. Όποια και να είναι η ερώτηση, η απάντηση είναι ο άνθρωπος. Μπορούμε να κάνουμε θαύματα με τον εθελοντισμό και την ανιδιοτέλεια. Αγαπητοί σύνεδροι, ήρθα εδώ πέρα για να κάνω κάποιες προτάσεις. Δεν ήρθα μόνο για να κάνω το κομμάτι μου, όπως μπορεί κάποιος να φανταστεί. Πρέπει να κάνουμε μικρά καθημερινά πράγματα εμείς οι σύλλογοι, δίνοντας το παράδειγμα για να αλλάξουμε το μέλλον. Πρώτον, προστασία του περιβάλλοντος δεν είναι κάτι αόρατο. Πρέπει να πάρουμε μία απόφαση σε μια επόμενη φάση, ελπίζω η Οργανωτική Επιτροπή να το αποδεχτεί, όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι της Κρήτης που εκπροσωπούνται εδώ και οι άλλοι στη συνέχεια, να μην χρησιμοποιούμε πλαστικά, ούτε τραπεζομάντιλα, ούτε ποτήρια, ούτε μαχαιροπύρωνα, ούτε τίποτα στα γλέντια μας. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Θα μειώσουμε τη μόλυνση του περιβάλλοντος. Όλοι οι πολιτιστικοί σύλλογοι της Κρήτης να μην βρωμίζουν το νησί μας με αφίσες, πανό, μπάνερς και οτιδήποτε προπαγανδίζοντας τον καλλιτέχνη τους και μετά να τα αφήνουν στους δρόμους. Φανταστείτε ένα γλέντι στο χωριό σας, μόνο με φαντά τραπεζομάντιλα, μόνο με γυάλινα ποτήρια ή πάλι πύληνα και μεταλλικά μαχαιροπύρουνα. Φανταστείτε πόσοι άνθρωποι θα δουλέψουν για να φτιάξουν αυτά τα πύληνα ή τα φαντά, παράγοντας αυτό που μας λείπει τώρα. Τοπικά προϊόντα και όχι κινέζικα. Δεύτερον, καθιέρωση 4 παγκρίτιων φεστιβάλ, ένα σε κάθε νομό εναλλάξ, που θα είναι χορού, μουσικής και τραγουδιού, ποίησης, λογοτεχνίας και εικαστικών, και το 4ο το άφησα για να το κάνουμε και στα Αρκαλοχώρια αν το δέχεστε, ένα φεστιβάλ παγκρίτιο κριτικής γαστρονομίας που μπορούμε να το κάνουμε στο Δημοτικό Θέατρο, στο Συνεδριακό Κέντρο και στο Εκθεσιακό Κέντρο, είναι σε ένα χώρο τεράστιο που θα αγκαλιάσει όλη την Κρήτη και θα συνδέσει τη γαστρονομία με τον τουρισμό όλης της Κρήτης. Αλλά αυτό δεν φτάνει από μόνο του, γιατί το κάνουν ήδη στο Ρέθινο, το κάνουν και αλλού. Θα πρέπει να συνδεθεί με πολιτιστικά μονοπάτια φυσιολατρικά που θα συνδέουν τα ιστορικά, τα εκκλησιαστικά και τα φυσιολατρικά μνημεία. Δεν πρέπει να γίνει από μόνο του. Και αυτά τα μονοπάτια δεν πρέπει να είναι σε ένα ίντερνετ μόνο που θα τα βλέπουμε γραμμούλες, αλλά πρέπει να είναι ζωντανοί οργανισμοί. Αυτό απαιτεί αυτό που είπε ο Δήμαρχος ο Κλάδος. Συνεργασία των Δήμων με τους πολιτιστικούς συλλόγους. Έχω μία ένσταση, θεωρώ ότι οι αιρετοί, και συγγνώμη αν προσβάλλω κανέναν, κύριε Αντιδήμαρχε, συγγνώμη έτσι, δεν θέλουν ενεργούς πολίτες. Τουλάχιστον όχι όλοι. Πάντα φοβούνται ότι θα τους πάρουν την καρέκλα. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ένας σχεδιασμός που θα παρουσιάζει αυτό που αξίζει να είναι η Κρήτη. Να είμαστε υπερήφανοι και σεμνοί κριτικοί. Κλείνοντας, θα πρότεινα για να δείξουμε αυτό που λέμε περί της καρέκλας, όλοι οι σύλλογοι στην επόμενη φάση, αν το αποφασίσουμε κάποτε, όσοι συμμετέχουν στους συλλόγους σαν πρόεδροι ή μέλη διοικητικών συμβουλίων, να έχουν δικαίωμα να είναι μόνο σε 2 θητείες για να προσφέρουν εθελοντικά. Μπορεί να είναι απλά μέλη μετά. Αυτό θα φέρει ανανέωση στο κίνημα του εθελοντισμού. Έχω προσωπικό φίλο που είναι 27 χρόνια πρόεδρος σε ένα σύλλογο.
Κλείνοντας, να σας αναφέρω μία μόνο ματινάδα ενός φίλου μου στην Υπουργού Δάσκαλου, του Κωστή Λαγοδιανάκη, ευχαριστώντας για την υπομονή σας και να σας πω ότι αυτό που χρειάζεται να έχουμε το πάθος για τη ζωή του Νίκου Γαζαντζάκη και την περιφρόνηση για το θάνατο των κριτικών του Αρκαδίου που μας φιλοξενεί. Ό,τι αγαπώ και το χαίρομαι δίχως ζυγούς και γράτα. Αυτό για μένα είναι ζωή, για τσάλους κουζουλάδα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά τον εκπρόσωπο του πολιτισμού. Θα θέλω